Καλώς ήρθες στο Μαρίκα Ζούλη TV. Για να συνεχίσουμε να ανεβάζουμε και άλλα βίντεο, θα πρέπει και εσύ να κάνεις μια εγγραφή πολύ εύκολα, απλά και δωρεάν. Bye bye, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Εγώ Αλβανία. Αχ, μ' αρέσουν οι Αλβανοί, έχουν ωραίες ψωλές. Γιατί γελάς, αγάπη? Είμαι από την Αλβανία και θέλω να πάω Αλβανία για να με γαμίσουν όλοι οι Αλβανοί. Με έχουν γαμίσει πολλοί οι Αλβανοί. Αν έβαλε υποψηφιότητα για δήμαρχος της Αλβανίας, θα βγαίνει πρώτη. Με τους Ναι. αλβανικές. Άρα σ' αρέσουνε. Μ' αρέσουν οι αλβανικές ψωλές γιατί είναι χοντρές, στραβές και τριχωτές. Γι' αυτό μ' αρέσουν. Μ' αρέσει να ακούω μπινελίκι και ελληνικό και αλβανικό. Αυτό με καυλώνει. Το μόνο κακό που έχετε Αλβανία είναι ότι έχετε μικρές πατούσες. Κατά τα άλλα, μια χαρά τα πάτε. Οκ. Πάμε λίγο στα... Δεν κάνει πατούσα τη δουλειά, το Τι κοντάρι. δεν κάνει ρε μαλάκα η πατούσα τη δουλειά. Αν δεν με πατήσει όλο στη μάπα την ώρα που με γαμάει, δεν τον κάνω φλόρο, το θέλω. Δεν κάνει πατούσα τη δουλειά. Δεν τον κάνω φλόρο, το θέλω τον άλλο. Μπίχτη το θέλω. Δεν κάνει πατούσα τη δουλειά.